ουέι μην άνδρες ασεβείς, ήτινες εγκατελείπεται νόμων Θεού υψίστου. Και η απόδοσης: αλλημονώσας άνδρες ασεβείς που εγκαταλείψατε των νόμων του υψίστου Θεού. Πράγματι, τι τους αξίζει? Ένα αλίμονο, ένα ουέ, ένα αλίμονο. Εδώ στρέφεται ο λόγος προς τους ασεβείς άνδρες και τους ελεηνολογεί. Γιατί υπάρχουν ασεβείς άνθρωποι? Τίθεται το ερώτημα. Γιατί υπάρχουν? Εδώ να το προσέξουμε λίγο, γιατί φυσικά η εποχή μας είναι γεμάτη. Κάθε εποχή είναι γεμάτη, αλλά και η εποχή μας πολύ περισσότερο, που είναι μια εποχή αποστασίας. Λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης μια απάντηση πάνω στο θέμα αυτό. Αυτή δε στην κρίσις ότι το φως ελήλθεν εις τον κόσμο και ηγάπησαν οι άνθρωποι μάλλον το σκότος ή το φως. Εδώ λέει είναι τώρα το ζήτημα, ότι το φως του κόσμου, ο Χριστός, ήλθε εις τον κόσμο και οι άνθρωποι μάλλον αγάπησαν το σκοτάδι παρά το φως. Θα έλεγε κανείς, είναι ομαλή η κατάσταση όταν είσαι μέσα στο φως να αγαπάς το σκοτάδι? Δεν είναι ομαλή, δεν είναι φυσιολογική. Εντούτοις είναι μια πραγματικότητα, διότι ενώ ο Χριστός είναι το φως του κόσμου, φτάνεις να αγαπάς εσύ το σκοτάδι. Και αιτιολογεί ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, ο Ευαγγελιστής Ιωάννης τα εξής: ήγαν ειν γαρ πονηρά αυτών τα έργα, διότι ήσανε πονηρά τα έργα τους. Και λέει παρακάτω: πας γαρ ο φαύλα πράσων μισεί το φως και έρχεται και ούκι έρχεται προς το φως ή να μην ελεγχθεί τα έργα αυτού. Αυτή είναι η ψυχολογία του πράγματος, διότι εκείνος ο οποίος φαύλα πράσι, πράγματα στραβά, βρώμικα, πρόστιχα, αυτός λέει μισεί το φως. Κοιτάξτε, μισεί το φως και δεν έρχεται προς το φως για να μην ελεγχθούν τα έργα του. Διότι όταν αντιπαραβληθεί ο αμαρτωλός άνθρωπος με το Ευαγγέλιο, δεν θα φανεί ότι δεν είναι σωστός. Λοιπόν, αποφεύγει το φως για να μην ελεγχθεί, λέει, ελεγχθούν τα έργα του. Πράγματι, όποιος θέλει και επιμένει να μένει εις τα έργα του σκοταδιού, αυτός στο φως δεν έρχεται. Και όχι μόνον δεν έρχεται, θα προσθέταμε και κάτι ακόμα, αλλά επιτίθεται και εναντίον του φωτός. Γι' αυτό βλέπετε ανθρώπους οι οποίοι φτάνουν να επιτίθενται εναντίον του Χριστού με μανία, πραγματική μανία, και να λέει κανείς: καλά, δεν θέλεις να ζεις πνευματική ζωή, για πες μου, γιατί επιτίθεσαι εναντίον του Χριστού, εναντίον του Ευαγγελίου? Δεν ανέχεται ο ασεβής και ο αμαρτωλός άνθρωπος, δεν ανέχεται να υπάρχει ο Χριστός. Και ακόμη ή του Χριστού. Δηλαδή οι άνθρωποι που πιστεύουν εις τον Χριστό, και αυτούς δεν τους ανέχεται ο αμαρτωλός άνθρωπος. Τους ηρωνεύεται, τους κακοποιεί, δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να κάνει. Και θα λέει κανένας: καλά, δεν υπάρχει ελευθερία να κινηθεί κανείς όπως θέλει? Όχι. Να μην υπάρχει ο ευσεβής άνθρωπος, γιατί η παρουσία του δημιουργεί οπωσδήποτε μία σύγκριση, και η σύγκριση δεν μου αρέσει. Πάντως, όταν ο άνθρωπος φτάνει να αρνείται τον Θεό, δεν είναι πρόβλημα νοήσεως. Αυτό θα ήθελα να σας το τονίσω. Δηλαδή, ο άνθρωπος που λέγει δεν πιστεύω στο Θεό, δεν είναι γιατί έψαξε και βρήκε ότι δεν υπάρχει ο Θεός. Όχι, δεν είναι θέμα νοήσεως. Ότι δηλαδή μία λογική απόδειξη ότι δεν υπάρχει ο Θεός. Λέγει ο ψαλμοδός εις τον 13ο ψαλμόν: είπε άφρον εν καρδία αυτού, ουκ έστει Θεός.
Πού είπε αυτός ο άρθρα, ο άφρον? Στην καρδιά του. Δηλαδή δεν είναι ο νους, αλλά είναι η όλη βιωτή. Ο άνθρωπος φτάνει όταν έχει μια βρώμικη βιωτή να φτάσει να πει ότι δεν υπάρχει ο Θεός. Εδώ ακριβώς είναι το θέμα, ότι δεν είναι θέμα νοήσεως. Οι άθεοι, η παρουσία των αθέων, αν τους εξηγείτε, μπορείς να μου εξηγήσεις, να μου αποδείξεις ότι δεν υπάρχει ο Θεός? Εγώ μπορώ να σου αποδείξω ότι υπάρχει ο Θεός. Στοιχειώδη πράγματα που τα έχουμε μάθει και στο σχολείο, θυμάμαι, στα θρησκευτικά, που λέγαμε ότι τελολογία, ενθυμίστε όσοι ενθυμίστε και τα λοιπά, ότι βλέπουμε τη δημιουργία, βλέπουμε αυτό, βλέπουμε εκείνο, βλέπουμε ότι υπάρχει μια τελειότητα, βλέπουμε μια σκοπιμότητα μέσα στη δημιουργία. Όλα αυτά δείχνουν ότι υπάρχει ο Θεός. Εγώ θα είχα πολλά να σου πω, ακόμα να σου αποδείξω και γεγονότα από την ιστορία, γιατί ο Θεός δεν επεμβαίνει μόνο στην φύση την οποία δημιούργησε, αλλά επεμβαίνει και στην ιστορία, και στην ιστορία, την παγκόσμια ιστορία. Επεμβαίνει ακόμα και στην προσωπική ιστορία του καθενός. Όλα αυτά, αν έχεις λίγο καθαρά μάτια, θα τα δεις. Μπορώ λοιπόν εγώ να σου αποδείξω ότι υπάρχει ο Θεός. Εσύ μπορείς να μου αποδείξεις ότι δεν υπάρχει ο Θεός? Δεν μπορείς να το αποδείξεις αυτό. Συνεπώς, αγαπητοί μου, δεν είναι θέμα νοήσεως, είναι θέμα εσώτερων, βαθύτερων. Γι' αυτό λέγει ο ψαλμωδός πάλι, στον ίδιο ψαλμό που είπε ότι δεν υπάρχει, είπε άφρον εν καρδία αυτού και στη Θεός, διεφθάρισαν και ευδελίχθησαν εν επιτιδεύμαση. Με εκείνα που ασχολούνται, εν επιτιδεύμαση, με εκείνα που ασχολούνται οι άνθρωποι, εκεί διεφθάρισαν και ευδελίχθησαν. Ο τρόπος με τον οποίο μετέρχονται τη ζωή τους είναι τρόπος κακός, αμαρτωλός, πονηρός, τρόπος αδικίας. Έτσι λοιπόν, ο τρόπος της ζωής των, το ήθος των, θα λέγαμε, ή το και είναι αλότριον ξένο του νόμου του Θεού. Δεν είναι δε καθόλου δύσκολο, και να το προσέξουμε αυτό, να φτάσει ο άνθρωπος εις την αθεία. Δεν είναι κάποια πραγματάκια τα οποία, ξέρετε, ο διάβολος έρχεται και πετάει στο πνευματικό μας αυτή πολλές φορές. Ξέρεις, δεν υπάρχει Θεός. Κάποια στιγμή ο διάβολος το πετάει αυτό. Εμένα με ταράσει αυτό. Μη φοβόμαστε. Ο διάβολος, ξέρετε, πιστεύει στον Θεό, αλλά θέλει να κάνει τους ανθρώπους να μην πιστεύουν στον Θεό. Ξέρετε τι λέει η Αγία Γραφή? Ότι οι δαίμονες πιστεύουσι και φρύτουσι. Όχι μόνο πιστεύουν, αλλά και φρύτουν, διότι έζησαν εις την άνω φωτοφορία και γνωρίζουν την παρουσία του Θεού και τρέμουν. Το βλέπει κανείς όταν ο Χριστός εθεράπευσε εκείνον τον δαιμονισμένον άνθρωπο, έβγαλε τους δαίμονες από μέσα που απήντησαν ότι ήσαν λεγεώνα. Πω πω, τάγμα λέει ρωμαϊκό, 6.000, δηλαδή μεγάλος αριθμός δαιμόνων. Τι παρεκάλεσαν? Μη μας στείλεις, ήρθες πρώτης ώρας μας να μας βασανίσεις. Την κόλαση την περιμένουν, δεν μπορούν να μετανοήσουν. Είναι τραγικά πλάσματα οι δαίμονες, και θα έλεγα αξιολύπητα πλάσματα, γιατί είναι πλάσματα του Θεού. Μη μου λέτε ότι λέω αξιολύπητα πλάσματα. Έτσι τα αποκαλεί, τους αποκαλεί τους δαίμονες ο Άγιος Ισάκος Σύρος. Ο ευσεβής άνθρωπος λέει λυπάτηκε δια τους δαίμονες που δεν μπορούν να μετανοήσουν και προορίζονται για την κόλαση, και για αυτούς ακόμη λυπάται, κάπου στον 70ο λόγο του, κάπου εκεί, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, πιστεύουν οι δαίμονες και φρύτουν, αλλά βάζουν τους ανθρώπους να απιστούν. Εάν λοιπόν έρθει ξαφνικά ένας λογισμός απιστίας, αθεΐας, δεν ξέρω πού, πώς, στο μυαλό μας, μην φοβηθείτε, μην τρομάξετε, ήταν υποβολή του Σατανά.
διώξατε το. Όπως ακριβώς τρώμε στο πιάτο μας ένα ψάρι και βάζουμε στην άκρη τα κόκαλα. Δηλαδή με άλλα λόγια, βάλτε το στην άκρη. Μην ταραχθείτε, ξαναλέγω, μην ταραχθείτε. Και μπορούμε να λέμε και εκείνο που είπε ο Χριστός, είπα γιο πίσω μου σατανά. Να το πω απλό ελληνικά, σας το έχω ξαναπεί άλλη φορά. Είπα γιο πίσω μου σημαίνει δεν σε βλέπω. Αφού είσαι από πίσω μου δεν σε βλέπω. Λοιπόν, απλό ελληνικά το λέμε, αϊ χάσου. Αυτό δηλαδή, αναχαθείς. Αναχαθείς, χάσου. Δηλαδή να μην σε βλέπουν τα μάτια μου. Έτσι λοιπόν, εάν ερωτήσετε στη συνέχεια, η αθεία είναι απλωμένη, ομιλώ για την εποχή μας, κατά δυστυχία θα λέγαμε ναι. Είναι πάρα πολύ απλωμένη η αθεία. Γίνεται κάθε προσπάθεια να μην αναφέρεται από τους ανθρώπους το όνομα του Θεού, του Θεού. Και αν ποτέ αναφερθεί, ένας πολιτικός κάνει μια ομιλία στο ραδιόφωνο, σε εκφωνητής, δεν ξέρω τι, συνήθως γρήγορα φεύγουν από την αναφορά στο όνομα του Θεού και χρησιμοποιείται δυστυχώς η δυσφήμιση και η βλασφημία, η καρικατούρα. Θέλουν να κάνουν τον Θεό μια καρικατούρα και ούτω καθεξής. Είναι πολύ άσχημα πράγματα αυτά. Στην εποχή μας υπάρχει ό,τι και στην εποχή του ψαλμοδού. Λέγει ο ψαλμοδός εις τον αυτόν ψαλμόν, τον 13ο που αναφέρεται εις τον άνθρωπο των άθεων, είπε άφρον εν καρδία αυτού γεστη Θεός τα εξής: ουκέστη ποιόν Χριστότητα, ουκέστη έως ανός. Δεν υπάρχει κανένας που να είναι άνθρωπος Χριστός, το χρημεΐτα, που να είναι χρήσιμος, που να είναι ευσεβής, που τέλος πάντων να έχει μια σοβαρότητα. Δεν υπάρχει, λέει, μέχρι ενός κανένας. Και λέγει στη συνέχεια: Κύριος εκ του ουρανού διέκυψεν επί τους ιούς των ανθρώπων του ειδήν ή εστιν ποιόν ή εξητών των Θεών. Σαν ανοίγει ένα παράθυρο επάνω στον ουρανό και ο Θεός ρίχνει μια ματιά κάτω στη γη να δει στους ανθρώπους, εκεί υπάρχει κανένας που να έχει Χριστότητα ή τουλάχιστον να εξητεί τον Θεό, να είναι δηλαδή στο στάδιο της αναζητήσεως του Θεού. Και λέει στη συνέχεια: πάντες εξέκλειναν, όλοι στραβοδρόμιασαν, πάντες εξέκλειναν, άμα ηχριώθησαν και ταυτόχρονα γίνηκαν οι άνθρωποι αχρίοι. Ουκέστη ποιόν Χριστότητα, ουκέστην έως ενός. Δεν υπάρχει κανένας. Ουκέστη φόβος Θεού απέναντι των οφθαλμών αυτών. Δεν υπάρχει πλέον ο φόβος του Θεού μπροστά στα μάτια των ανθρώπων. Αυτά με πολύ απογοήτευση γράφει ο ψαλμωδός στην εποχή του, δηλαδή τον 10ο αιώνα π.Χ. Τι θα λέγαμε σήμερα? Και αν κάποιος αναφερθεί σε ένα θέμα θρησκευτικό, αμέσως τον αποκαλούν θρησκόληπτον. Θρησκόληπτος δεν είναι ο θρησκεύων. Θρησκόληπτος είναι εκείνος που έχει στραβή αντίληψη περί θρησκευτικότητας. Αυτός είναι ο θρησκόληπτος άνθρωπος. Και αμέσως σου πετάει ο άλλος τη ρετσινιά ότι είσαι θρησκόληπτος άνθρωπος. Φυσικά υπάρχει και ο αγαθός λαός. Σε κάθε εποχή δεν είναι όλοι οι άνθρωποι, αν και θα μου πείτε έως ενός, δεν είπατε προηγουμένως. Πάντα υπάρχει και ο καλός λαός έτοιμος να ακούσει τον Λόγο του Θεού, όπως τώρα θερυπεί εσείς που ήρθατε να ακούσετε τον Λόγο του Θεού. Ήρθατε από τόσο μακριά, γιατί, ποιος πίεσε, ποιος βίασε, ήρθατε να ακούσετε τον Λόγο του Θεού. Συνεπώς μέσα σας έχετε οπωσδήποτε μια ένθεη κατάσταση. Αλλά μιλάμε για την πλειονότητα. Η πλειονότητα ποια είναι? Βέβαια στην εποχή μας πολλοί υποκρίνονται
τον ασεβή. Ή και είναι ασεβής. Ξέρεις τι θα πει να μην είσαι ασεβής, αλλά να υποκρίνεσαι τον ασεβή. Λείπει γιατί? Γιατί λείπει η ομολογία της πίστεως. Λείπει η ανδρεία. Όταν για μια στιγμή προσβάλλεται ο Θεός, όλοι σιωπούν. Δεν ντρέπεται εκείνος που προσβάλλει τον Θεό, ντρέπεται εκείνος που πιστεύει στον Θεό, αλλά δεν έχει τη δύναμη να ομολογήσει την πίστη του. Και αυτό από μια έλλειψη ανδρείας. Ξέρετε, η ανδρεία είναι μία από τις τέσσερις κεφαλαιώδεις αρετές. Γι' αυτό λοιπόν να το προσέξουμε, και εκείνη η αρετή η οποία μας χρειάζεται, ιδίως εις τους εσχάτους καιρούς, είναι η ανδρεία. Σοφροσύνη, φρόνηση, δικαιοσύνη, ανδρεία. Αυτές είναι οι τέσσερις κεφαλαιώδεις αρετές. Και όταν λέμε δικαιοσύνη, προσέξτε, δεν είναι η δικαιοσύνη με τη στενή σημασία που λέμε, αλλά είναι ο ισολογισμός. Ο ισολογισμός ανάμεσα στις τρεις άλλες. Δικαιοσύνη εννοεί να ισομερίζεις τις άλλες τρεις, τη σοφροσύνη, τη φρόνηση και την ανδρεία. Πόσο σοφροσύνη και πόσο ανδρεία? Μήπως κάνω κάτι που δεν θα πρέπει και θα είναι παραπανήσιο, θα είναι υπερβολικό? Μπαίνει λοιπόν η δικαιοσύνη, η οποία ζυγίζει τα πράγματα. Αυτές είναι οι τέσσερις, σας είπα, μεγάλες αρετές. Έτσι λοιπόν, έχουμε αυτή την κατάσταση, διότι είναι της μόδας σήμερα η ασέβεια. Είναι της μόδας. Μάλιστα, πολλές φορές όταν κάποιο παιδί μας κάνει κακή συναναστροφή και η παρέα του βλασφημά, πρέπει να δείξει ότι συμμορφώνεται με την παρέα, όταν και το παιδί μας αρχίζει να βλασφημά. Σας κάνει εντύπωση? Γιατί? Διότι η βλασφημία θεωρείται ότι είναι μόδα. Ναι, είναι μόδα. Και αυτό ακριβώς είναι η μεγάλη συμφορά.